Την άλλη φορά με το XJ το είχαμε γεμίσει όλες τις πέτρες, εμείς εδώ τις είχαμε βάλει μέσα, ναι, για να μπορέσει να πατήσει. Όπως είσαι. Όπως είσαι, Νίκο. Λίγο δεξιά. Λίγο από εδώ, από εδώ. Εκεί όπως είσαι. Μην το φοβάσαι. Αριστερά τώρα. Εκεί, εκεί. Πάμε. Σιγά σιγά. Θα σκάσει πίσω άμα πέσει, αλλά δεν πειράζει. Έλα, μην το κόβεις. Όπως είσαι. Ίσια, ίσια, ίσια. Μπράβο.